Γεια σας! Άλλο ένα Σάββατο μαζί. Σήμερα θα απαντήσουμε και πάλι μια ερώτηση από τη μαθήτριά μας Ευρυδίκη. Η Ευρυδίκη λοιπόν μας ρώτησε πώς χρησιμοποιείται η μικρή λεξούλα ζω και ποια είναι η διαφορά της με τη λέξη κατοικώ. Πάμε λοιπόν να δούμε χρήσεις της λέξης ζω και ακολούθως να δούμε αν έχουν κάποιο κοινό με τη λέξη κατοικώ. Καταρχάς, όταν κάποιος λέει τη λέξη ζω, εννοεί ότι βρίσκεται στη ζωή, δεν πέθανε. Για παράδειγμα, μπορείτε να πείτε ζούσε στο εξωτερικό, δεν μιλούσε με κανένα και κανείς δεν ξέρει αν ζει ή αν πέθανε. Επίσης, ίδια λέξη με την ίδια σημασία, αλλά με προσδιορισμό χρόνου, χρησιμοποιείται για να κάνουμε ερωτήσεις του τύπου «Πότε έζησε, τον 19ο ή τον 20ο αιώνα?» Ή ακόμη ένα παράδειγμα είναι «Ο παππούς μου έζησε πάνω από 100 χρόνια». Δηλαδή η διάρκεια ζωής του ήταν μεγαλύτερη από 100 χρόνια. Υπάρχει επίσης αυτή η λέξη και με προσδιορισμό τόπου. Δηλαδή λέμε «Αυτός ο άνθρωπος ζει σε ένα μικρό χωριό» ή «Ο παππούς μου ζει σε ένα όμορφο σπίτι». Αυτή η χρήση του ρήματος αυτού είναι συνώνυμη με τη λέξη κατοικώ, η οποία σημαίνει ότι διαμένω μόνιμα σε κάποιο σπίτι, σε κάποιο μέρος. Μπορείτε δηλαδή να πείτε «Ο Νίκος κατοικεί σε ένα όμορφο σπίτι» ή «Ο Νίκος ζει σε ένα όμορφο σπίτι». Το ρήμα «ζω» έχει και κάποιες άλλες σημασίες. Μία σημασία που χρησιμοποιούμε πολύ στα ελληνικά είναι για να περιγράψουμε τον τρόπο που ζει κάποιος. Για παράδειγμα λέμε πολύ τις εκφράσεις «ζει σπάταλη ζωή», δηλαδή μια ζωή στην οποία ξοδεύει πολλά χρήματα, ή «ζει ήρεμη ζωή», δηλαδή πέρασε τη ζωή του ήρεμα χωρίς πολλά προβλήματα. Μία φράση που λέμε συχνά είναι ότι αυτός έζησε τη ζωή του, δηλαδή είχε πολλές εμπειρίες στη ζωή του. Αυτές λοιπόν ήταν οι κύριες σημασίες της λέξης αυτής, όπως και η σχέση που έχει με τη λέξη κατοικώ. Ελπίζουμε ότι η μαθήτριά μας Ευρυδίκη κατάλαβε τη χρήση των λέξεων αυτών και θα μπορεί τώρα να τις χρησιμοποιεί σωστά. Γράψτε μας κάτω από αυτό το βίντεο τις δικές σας ερωτήσεις και εμείς θα σας τις απαντήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια χαρά!